Δεν γίνεται να μιλάς για πολιτική, αλλά να μην έχεις χαράξει και να μην έχεις γράψει όλο το αξιακό της πολιτικής και όλου του τεράστιου δημιουργήματος που θα στήσεις. Είναι αδύνατο να του λες με λόγια να καταλάβει κάποιος όταν μπορείς να του το δείξεις χαραγμένο και υπογεγραμμένο. Δεν γίνεται να του μιλάς για αξιακό, αλλά να μην ξέρεις τι είναι το αξιακό. Σήμερα το έχετε όλοι μπροστά σας. Έτσι λοιπόν υπάρχουν 3 βιβλία που είναι το τρίπτυχο των γραφείων. Αν μη τι άλλο, μιλάμε για ελευθερία και για πολιτική, και εκεί είναι μια τεράστια διαδικασία όπου στα 3 αυτά βιβλία αποτυπώνεται η πραγματική πολιτεία στη βάση των δεδομένων της δημιουργίας μας, από εκεί που προήρθε. Ομιλεί μέσα και ξεκαθαρίζει το γεγονός της πραγματικής δημοκρατίας, γιατί πρέπει να καταλάβετε, δεν είναι πολίτευμα ασαλιασμένη όπως την έχουν σήμερα. Άρα εμείς δεν μπορούμε να σερνόμαστε πίσω από αυτές τις μπουρδες και παπαγωγίες γελίων κομμάτων, ηλίθιων και άθλιων σκοτεινών συμφερόντων. Δεν έχουν καμία σχέση με αυτά τα μυαρά σκουπίδια. Όλο ξεκάθαρα και φασός. Είναι σκουπίδια οι διακηρύξεις, δεν έχουν διακήρυξη, δεν έχουν δρόμο, δεν έχουν στόχο, δεν έχουν σκοπό, δεν έχουν αλήθεια, μα δεν έχουν τίποτα. Πάρτε όλα τα καταστατικά τους. Πάρτε τις διακήρυξεις. Είναι μια μύρδα που δεν μπορεί να διοικεί κόσμο, ούτε να εκπροσωπεί κανέναν και τίποτα. Δεν είναι ούτε για στάβλο. Σε ένα στάβλο αυτά τα καταστατικά τα ζώα θα σκοτωθούν μεταξύ τους. Θα δημιουργήσουν έχθρες και θα δογματιστούν. Αλλά δεν υπάρχει κανένα δημιουργικό σημείο. Δεν υπάρχει ταύτιση με κανένα σχήμα εκεί έξω, με μένα και με εμάς. Γιατί εμείς δεν είμαστε τίποτα περισσότερο και λιγότερο από την ίδια τη φυσιολογία μας. Άρα θα πρέπει να κατανοήσετε το τι φταίει τόσα χρόνια και πώς τόσα χρόνια με τρόπους, μεθόδους, με δόλιους, με δολιότητες και με χιλιάδες με θαρκευμένες διαδικασίες φτάσαμε εδώ που φτάσαμε και δεν πήραμε χαμπάρι και δεν ξέρουμε τι μας φταίει και δεν καταλαβαίνει κανένας και δεν είναι πολιτική αυτή. Πατάς όλους, δεν υπάρχει τίποτα εκεί έξω. Θα πρέπει να καταλάβετε όλοι ότι εσύ θα πρέπει να επαναπροσδιοριστείς ως πολίτης. Μην ψάχνεις πουθενά τον πολίτη. Ο πολίτης δεν είναι το citizen. Σήμερα ο πλανήτης μας δεν έχει κράτη, δεν έχει χώρες, έχει σημαίες. Και τις σημαίες τις κάνανε πολέμους με σημαίες. Να πολεμήσεις για τη σημαία. Για νου τη σημαία της μαλακίας που έβγαλε το Βατικανό, ή εταιρείες των Ινδιών, ή κάτι γάμο εταιρείες των σκουπιδένιων υπανθρώπων στην Αγγλία ή στην Αμερική. Ποια σήμερα να πολεμήσεις? Μπορείς να πολεμήσεις για τη φυσιολογία σου, μπορείς να πολεμήσεις για τη ζωή σου, μπορείς να πολεμήσεις για την ίδια σου τη δημιουργία, για το περιβάλλον σου, για τον πλανήτη σου. Μα να πολεμήσεις έναν για μια γελία σημαία που δεν ξέρεις ούτε τι είναι? Εμείς οι Έλληνες θα πολεμήσουμε για τη σημαία μας. Ποια σημαία μας δεν είναι Έλληνες να πολεμήσουμε? Θα πολεμήσουμε για την πατρίδα μας. Θα πολεμήσουμε για την ελληνικότητα. Θα πολεμήσουμε για αυτό που είμαστε. Θα πολεμήσουμε για το ελάνιο γένος μας. Γιατί έλα να πολεμήσουμε? Για τη θρησκεία του Γιαχβέ, για την κάθε κολοθρησκεία, το κάθε χεσμένο δόγμα που δεν ξέρει τι λέει, δεν ξέρει που πατάει πουθενά και δεν πατάει καν σε άνθρωπο. Θα πολεμήσουμε για τον οίκο του γένους. Σωστά, οίκος του γένους είμαστε όλοι. Και ποια σήμερα, ρε παιδιά, θα πολεμήσουμε? Για ποιες σημαίες πολεμάνε αυτά τα όρνια? Έχετε καταλάβει τι σημαίνει στον πλανήτη? Η Ελλάδα μπορεί να δώσει το μήνυμα πάρα πολύ σταθερά για αυτό που είναι, για αυτό που λέει. Και ποια Ελλάδα? Η Ελλάδα, άμα το θέλετε, δεν είναι η Ελλάδα, είναι η Ελλάδα ίδια. Και εμείς είμαστε εδώ χιλιάδες χρόνια στη δημιουργία μας, σε έναν πλανήτη που ήρθαμε να ζήσουμε και να δημιουργήσουμε. Και δεν επιτρέπουμε σε κανένα άλλο ζώο μυαρό να μου λέει τι να επιβάλλει φόρους, να μου στερεί το νερό, το οξυγόνο, τη ζωή. Και αυτό πρέπει να σταματήσει. Και αν δεν γίνει από εμάς, από ποιο θα γίνει? Θα πρέπει να καταλάβετε όλοι ότι το δημιούργημα είναι πολίτης και θα δημιουργήσει μόνο ως πολίτης. Δεν δημιουργείς μόνος σου. Και το γελίο της υπόθεσης είναι κάθε ένας που δεν θυμάται ποιος είναι. Και δεν μπορεί να καταλάβει γιατί δεν θέλει να θυμηθεί. Δεν σε κρατάει κανένας να μην θυμηθείς. Το ότι σου λέει κάποιες μπουρδες και εσύ γεμίζεις τη μνήμη σου τη μικρή τη γη, την τυφνητή, με αυτές τις μπουρδες και δεν θέλεις να θυμηθείς γιατί είσαι βολεμένος. Όταν βλέπεις τις τεράστιες αλήθειες και σε βγάζουν, άμα το θες, από την αδράνειά σου και από τη βόλεψη σου, γιατί είναι βόλεψη η αποστασία, έτσι. Αυτό μωρέ, μια χαρά είμαστε, εντάξει, ζωντανοί είμαστε,
Θα το κάνουν οι άλλοι. Ποιοι είναι βλαμμένο οι άλλοι? Εσύ είσαι οι άλλοι.